Περίμενε. Σήκωσε. Αυτή που είναι καλή. Σήκωσε κι άλλο. Σήκωσε κι άλλο. Μισός θα φτάσουν οι κόψεις, δηλαδή φίλες. Μπράβο. Ξανά. Όχι, Αντώνη. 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 Κοιτάξτε με τις πόδια. Άιντε το Γασία. Τις μύτες. Δεν ξέρω. Πας πέσει πάνω στον Ιωάννη. Άιντε, πάμε. Εσύ με τις πόδια σου. Τις μύτες. Τις μύτες στο πόδια σου. Τα χέρια κοντά στο πόδι. Τα χέρια κοντά στο πόδι. Τα χέρια πιο μικρά. Από τις μύτες. Εδώ. Στις μύτες στο πόδια σου. Δυνατά να πας πάνω τα πόδια. Πιο δυνατά. Δεν χρειάζεται να μιλήσεις. Βγάζεις μόνος σου. Μπράβο, Άρης. Τα χέρια κοντά στα πόδια. Τα πόδια κοντά στα χέρια. Είσαι προετοιμάς πάνω στο πόδι. Μπράβο. Αυτό είναι. Σου λιτούλες. Λιτούλες. Αυτό. Δεν θέλεις ότι. Καλά. Σπαλάνες. Εμένα τα χέρια. Τα γουαντάκια κομμένα είναι. Τα γουαντάκια κομμένα. Έχεις μισούς σοκοδιών. Συντούλες. Συντούλες. Συντούλες κι άλλο. Ένα και βγήκες. Εμισοκλή. Άμα κουμπίσεις άκρα δεν βγήκες. Ακόμα παλάνε δεν βγήκες. Εδώ. Πώς είναι. Πάλι πάνω στους άλλους. Έχεις λιμώξει λίγο. Πάμε. Τα χέρια κοντά στα πόδια. Όχι. Τα χέρια κοντά στα πόδια. Μπράβο. Και εσύ στο πόδι. Μην βιάζεσαι. Ξανά. Τα χέρια κοντά στα πόδια. Τα χέρια κοντά στα πόδια. Μην βιάζεσαι. Τα γουαντάκια είναι τομένα. Είναι τώρα τα γουαντάκια. Εσύ στο πόδι σου. Σμίτες. Σμίτες στο πόδι σου. Στις μύτες στο πόδι σου. Στις μύτες. Στις μύτες. Στις μύτες. Μύτες. Ξανά. Κλείσε τα πόδια κι άλλο. Κλείσε τα πόδια κι άλλο. Κλείσε τα πόδια κι άλλο. Μπράβο. Βγες στις μύτες των ποδιών. Στις μύτες. Στις μύτες. Καμιά που πάει φέρνα. Μύτη. Καμιά που πάει φέρνα. Μύτη. Μονάχα τα πόδια. Ανάμεσα πόδες. Ένα και πάνω. Αυτό είναι. Σκόντεψα. Ξανά. Ξανά μου σπάτησε. Πιο κλειστά τα πόδια. Όχι τόσο πιο κλειστά. Μπράβο. Ξανά. Κλώτσα λιγότερο. Να αφήσεις μονάχα τους ώμους. Κλώτσα λιγότερο. Πίτα λιγότερο. Μονάχα τους ώμους. Όχι, να καθίσεις κοιτάει να βλέψεις. Και ο Κωνσταντίνος ο είπε. Τόσο λέει. Να βγει από πριν να μη γέννη, από